Θεό και Άγιο Πνεύμα τη θανάτου εορτάζομεν νεκροσύν, άδου την καθαίρεσιν, αληθιωτή. Εις αιωνίου απαρχίστες υπόντες υμνούμεν των αιτιών, των μόνον ευλογητών των πατέρων, Θεών και υπερένδοξων. Και αίγησας αμήν, όσοντος ιερά και πανεαυτός, αυτής σωτήριος, νύξ και φωταυγής, λαμπροφόρου ημέρας, της εγέρσεως ως απροάγγελος, εν ειν το άκρονο φως, εκτάφου σωματικός πάσιν επέλαμψον. Ο πέλας εγκαμήν ορισμενος γενόμενος άνθρωπος, πάσιος νητός, και διαφάνητος νητών, αχαρσία εν διευπρέπειαν, ο μόνος ευλογητός των πατέρων, Θεός και υπερένδοξος, ως ανέφερε. Νεκρόν θανάτων, θάνατον παβήσας, και της εν της μνήμης της ζωής χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη, εκ νεκρών θανάτων, θάνατον παβήσας, και της εν της μνήμης της ζωής χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη, Αυτό είναι το χαμένο, το ταλέπορο που βγάζω τώρα. Δεν ακούει καθόλου, αλλά τι να κάνουμε. Τούτος είναι αυτός που παραβωνιάστηκε χτες, ο Γιώργης. Ο άλλος είναι ο καινούριος εξάδερφος και αυτός είναι ο Χάρης. Και από πάνω ο κύριος πρόεδρος. Και άλλοι αρβωνιασμένοι από πάνω. Κυλάσει από πίσω, πάει να... Και τούτο είναι το σφονέλι. Πάρ' το Δημητρό. Αυτό είναι το ανθό μας. Έλα αν θέλει. Αν θέλει, έλα μου ρε. Τώρα άμα έτσι είναι χειρότερα που σε βγάζω, ανθό. Και η Μαρικούλα μας με τη Μαριάνθη και τα άλλα τα στενούδια.